ρούχα φοράς συνήθως? Συνήθως φοράω φαρδιά ρούχα, περισσότερο φόρμες. Μου άρεσε αυτό το στυλ. Συνήθως αυτοί που φοράνε φαρδιά ρούχα ακούνε hip hop και πιο άνετα τραγούδια, πιο χύμα. Στη ζωή μας μάθαμε μόνο να γελάμε, μόνο να ναι και δεν μας ένιαξε ούτε κάτι λέτε, ούτε πώς φέρεστε, ούτε κάπως κλαίτε. Τα φαρδιά ρούχα σημαίνει για μένα μια απελευθέρωση, νιώθω άνετη. Τρέχα. Το emo βγαίνει από το emotional. Emotional είναι ο συναισθηματικός. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποια άτομα είναι πιο συναισθηματικά από άλλα. Θέλουν να νιώθουν ότι ανήκουν σε μια ευρύτερη ομάδα και ότι έχουν ανθρώπους να τους καταλαβαίνουν και να μην τους κατακρίνουν για το στυλ τους. Βάζουν make-up γιατί είναι σαν ασπίδα για αυτούς. Δηλαδή δεν δείχνουν το πραγματικό τους πρόσωπο. Προσπαθούν να κρυφτούν. Ίσως γίνονται πιο δυνατοί μέσα από αυτό. Χτίζουν ένα χαρακτήρα που τον έχουν δουλέψει στο μυαλό τους. Είναι σαν τον ήρωά τους. Και προσπαθούν να ντυθούν και να πάρουν το στυλ των καλλιτεχνών που θαυμάζουν. Εντάξει, μπορεί να έχουν είδωλα, εντάξει, και ποιος δεν έχει. Ναι. Ναι, πού ρε? Οκ, μπάγια. Ζούμε σε έναν κόσμο που θέλουμε να καλύψουμε τον εαυτό μας και επειδή δεν μπορούμε να βρούμε τι πραγματικά είμαστε και το ψάχνουμε, προσπαθούμε να γίνουμε καλύτεροι μέχρι να ανακαλύψουμε αυτό που πραγματικά είμαστε. Πού είσαι, καλά είσαι? Πού είσαι, μπρατάν? Αλλά είναι και σημαντικό να βρει ο καθένας δύναμη μέσα από τον εαυτό του. Να είναι περήφανος για αυτό που είναι. Τι κάνετε, αγάπες? Ναι, σήμερα ήταν μια ψόφια μέρα. Πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε τη διαφορετικότητα. Είτε είναι emo άλλος, είτε είναι hip-hopper, είτε είναι rapper. Αυτό είναι το ίδιο με όλους. Με τη μουσική τα μαζεύεις όλα αυτά μέσα σου, λες είμαι εντάξει με τον εαυτό μου. Δείχνω έτσι όπως δείχνω. Φαίνομαι έτσι όπως φαίνομαι. Δεν θα πρέπει να με κρίνουν σαν εξώφυλλο βιβλίου. Κοιτάξτε μέσα. Μέσα σε μένα. Μην κοιτάτε το στυλ μου. Ο άνθρωπος στο μέλλον να εκφραστεί ελεύθερα. Θα αλλάξουμε πολλές φορές στη ζωή μας. Τώρα είναι η μεγάλη αλλαγή που κάνουμε. Η γενιά μας να το έχει αποδεχτεί το διαφορετικό και να μην το έχει ως κάτι εξωγήινο. Έμαθα, προχώρησα, πίσω δεν κοίταξα, δεν μίλησα. Βάλαμε φτερά, δεν είναι ανάγκη πια να